Γεια σας, είμαστε από την ομάδα Το Κρυφό Σχολείο. Η ομάδα μας αποτελείται από τον συντάκτη Χρήστος Νάτσικας, τον εικονολήπτη τον Βασίλη Ξενοδοχίδη, τον ηχολήπτη τον Μιχάλη Κυριακού και τον βίντεο editor Απόστολο Λιμπερίδη, καθώς είναι και ο παρουσιαστής σας. Σήμερα έχουμε τον κύριο Πέτρο Λιμπερίδη, τον οποίο θα κάνουμε κάποιες ερωτήσεις, τις οποίες εμείς γράψαμε και αυτός θα μας απαντήσει. Κύριε Πέτρο Λιμπερίδη, υπήρχε αθλητισμός στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο? Είναι γεγονός ότι σε έναν πόλεμο και ειδικότερα σε έναν τόσο γενικευμένο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο περιορίζονται οι αθλητικές δραστηριότητες, διότι ο κόσμος και οι πολίτες είναι αναγκασμένοι είτε να αμήνονται ενάντια του εχθρού, είτε πολλές φορές να επιτίθενται εναντίον κάποιων λαών, όπως ήταν οι Γερμανοί, οι Ιταλοί κτλ. Αλλά παρόλα αυτά οι ανάγκες του κόσμου, του λαού, του πληθυσμού ήταν η εκδήλωση αθλητικών δραστηριοτήτων, οι οποίες όσο μπορούσαν οργανώνονταν σε εκείνη την εποχή, όπου ήταν και ένας τρόπος για την συνέβρεση των λαών, των ατόμων. Επίσης θέλω να πω ότι αργότερα τα χιτλερικά καθεστώτα προσπάθησαν και οργάνωσαν αγώνες για να δείξουν ότι δεν σταμάτησε η ζωή και συνεχίζεται. Και πώς ήταν ο αθλητισμός στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο? Δεν ήταν τόσο οργανωμένος, επειδή όπως είπαμε οι συνθήκες ήταν ειδικές, όμως ο κόσμος, ο λαός με διάφορους απλούς τρόπους, ας πούμε αντί για ποδόσφαιρο με ένα απλό τόπι θα μπορούσαν να φτιάξουν με ένα αυτοσχέδιο δηλαδή μέσο, να κάνουν ένα είδος αθλητισμού. Ο αθλητισμός ως γνωστόν δεν σταματάει ποτέ, είναι η ανάγκη του λαού, η ανάγκη του κόσμου να εκδηλώσει τα αθλητικά του αισθήματα, να αθληθεί κτλ. Και τα πανηγύρια εκείνη την εποχή πώς ήταν κατά κάποιο τρόπο? Εκείνη την εποχή υπήρχαν τα πανηγύρια. Ως γνωστόν τα πανηγύρια εκδηλώνονται σε γιορτές θρησκευτικές στους πολιούχους των χωριών, των πόλεων κτλ. Οργανώνονταν λοιπόν πανηγύρια, οπότε ήταν ένας τρόπος, όπως είπα, μια ομαδική εκδήλωση για να μπορέσει ο κόσμος να συνευρεθεί, γιατί ως γνωστόν απογορεύονταν οι συγκεντρώσεις, να βρεθεί και ήταν ένας τρόπος για να διασκεδάσει. Και κάθε πότε γιορτάζονταν? Όπως προείπα, οι γιορτές των πανηγυριών γινόταν στα χωριά και στις πόλεις στις μέρες των πολιούχων. Όταν γιορτάζονταν κάποιος Άγιος, ας πούμε, ο Άγιος Γεώργιος, ο Άγιος Νικόλαος κτλ. Όπου ήταν μια ευκαιρία να εκδηλώσουν εκτός από τα θρησκευτικά και άλλο είδους αισθήματα και τρόπο έβρισκαν λόγο και χώρο για να διασκεδάσουν. Και μπορείτε να μας πείτε και ποιοι ήταν οι υπεύθυνοι για την οργάνωσή τους? Η οργάνωση συνήθως των πανηγυριών γινόταν από τους πραγματευτάδες, αυτούς δηλαδή που θα είχαν άμεσο κέρδος από τη διοργάνωση, που είτε θα πουλούσαν είτε θα εμπορεύονταν κάτι. Αυτοί ως γνωστόν οργάνωναν, αλλά και οι τοπικές, ας το πούμε σε εισαγωγικά, αρχές, γιατί ήταν απογορευμένα στους πολέμους οι αρχές, υπήρχαν πάντα κάποιοι που ήταν επικεφαλής και αυτοί βοηθούσαν, όπως και οι θρησκευτικοί άρχοντες, οι ιερείς κτλ. Που επίσης οργάνωναν τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Ωραία. Κύριε Λιμπερίδη, θέλω να σας ρωτήσω, με ποιον τρόπο οι άνθρωποι διασκέδαζαν εκείνη την εποχή? Εκείνη την εποχή συνήθως διάφορα παραδοσιακά όργανα που της περιοχής του χωριού ή της γύρω περιοχής παρευρίσκονταν στις εκδηλώσεις και κυρίως ήταν δημοτικά παραδοσιακά τραγούδια και σκοπή. Θεωρώ ότι κυρίως τα λαϊκά αυτά, τα παραδοσιακά τραγούδια με τα διάφορα μέσα όπως είναι κλαρίνα, γκάιτες κτλ. Εκείνης της εποχής, αλλά επίσης και κάποια τραγούδια όπως ήταν οι καντάδες εκείνη την εποχή που υπήρχαν διασκέδασαν, αλλά κυρίως τα παραδοσιακά τραγούδια που βρίσκαν και την ευκαιρία ο κόσμος να χορέψει κιόλας. Επιπλέον θέλω να ρωτήσω, τι είδους μουσική άκουγαν εκείνη την περίοδο και τι χορούς έκαναν? Οι χοροί κυρίως ήταν αυτοί οι ομαδικοί χοροί που ακολουθούσαν από ένα δημοτικό τραγούδι, όπως ξέρουμε διάφορα και τα τραγούδια τα γνωστά ήτια κτλ. Αλλά σε εκείνη την εποχή βρισκόταν και ένας καλός τρόπος να εκδηλωθούν και κάποιο είδους εμβατήρια κτλ. Όπως ξέρουμε τα εμβατήρια εκείνης της εποχής, που ήταν, ας το πούμε, επαναστατικά με την έννοια να ξεσηκώσουν τον κόσμο ενάντια στον κατακτητή, και πάλι υπήρχε αυτή η ευκαιρία λόγω της διοργάνωσης των πανηγυριών.
Μπορείτε να μας πείτε μερικά γνωστά τραγούδια και εμβατήρια? Τα τραγούδια, όπως σας είπα, είναι αυτά τα παραδοσιακά, ήτια ρουλοδιασμένη, ένας αϊτός καθότανε. Τα γνωστά εμβατήρια που ξέρουμε είναι και η εποχή του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, γνωρίζουμε όλοι τη Σοφία Βέμπο με όλα τα γνωστά της τραγούδια, παιδιά της Ελλάδας, παιδιά κτλ. Τα γνωρίζουν όλοι. Αυτά ήταν κυρίως τα τραγούδια που ενσωματώνονταν σε τέτοιους είδους εκδηλώσεις. Θέλω να ρωτήσω, υπήρχαν θέατρα σκιών εκείνη την εποχή και αν ναι, τι έργα παίζονταν? Τα θέατρα σκιών είναι από παλαιότερη εποχή, ακόμα επί τουρκοκρατίας είχαν ξεκινήσει. Ξέρουμε πολύ καλά τις εκδηλώσεις. Το θέατρο σκιών κυρίως στην Ελλάδα είναι γνωστό με τον Καραγκιόζη και τις όλες εκφάνσεις που έχει και εκδηλώνεται γύρω από τον Καραγκιόζη, ο οποίος είναι ιστορίες που κυρίως αφορούν ιστορίες επί τουρκοκρατίας με τον Χατζηβάτη κτλ. Και αυτά ήταν κυρίως τα θέατρα σκιών που εμφανίζονται εκείνη την εποχή. Μια τελευταία ερώτηση. Ήταν γνωστός ο Καραγκιόζη εκείνη την εποχή? Ήταν γνωστός, όπως προείπα. Ο Καραγκιόζης ήταν γνωστός από πιο πριν, γιατί αφορά, ας το πούμε, σενάρια που είναι από τουρκοκρατίας ακόμα. Άρα λοιπόν συνέχισαν και μέχρι και την εποχή μας, μπορώ να πω, και ακόμα παίζονται. Και καλά θα είναι να έχουμε το μυαλό μας και τη γνώση μας και το μάτι της πολιτείας και κυρίως του αρμοδίου Υπουργείου Πολιτισμού για να συνεχίσουν αυτή η παραδοσιακή τρόπη, ας το πούμε, διασκέδαση του κόσμου όπως είναι το θέατρο σκιών, να συνεχίσει να υπάρχει και στο μέλλον, να μην σταματήσει ποτέ. Και επανέρχομαι στην ερώτησή σας λέγοντας ότι ναι, ήταν γνωστός ο Καραγκιόζης εκείνη την εποχή και μάλιστα κυρίως Καραγκιόζης εμφανίζονταν σε θέατρα σκιών και βέβαια και κάποια άλλα έργα. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Αυτή ήταν η συνέντευξή μας. Είμαστε το Κρυφό Σχολείο. Ευχαριστούμε πολύ που είδατε τη συνέντευξή μας. Θα τα πούμε την επόμενη φορά.